αγαπητοί αδελφοί, συγκεκριμένες και συνειεράρχες, τιμιότατε κηρυκοί, ετοιμότατοι άρχοντες, ενδοξότατοι στρατηγοί, φυλάγγελε και φυλάγγελα του Θεού, ας αξίωσε η αγάπη που να εορτάσουμε και φέτος με πνευματική ανάταση και χαρά τη μνήμη των προστατών της Ιεράς αυτής Μητροπόλεως, της ενδόξου και ακριτικής Μητροπόλεως μας, η οποία Μητρόπολης διαχρονικώς στο έργο και στην παρουσία των Αγίων Αγγέλων διείδε τους προστάτες αυτής της ακριτικής περιοχής, η οποία πάντοτε λειτουργούσε ως και ολόκληρη Μακεδονία, ως ο προμαχώνας ολοκλήρου της Ελλάδος. Δια τούτο και οι πατέρες μας εισάνθησαν την ανάγκη να επικαλούνται την ευλογία και τη σκέπη των ουρανίων εκείνων στρατευμάτων και μάλιστα των αρχηγών αυτών των στρατευμάτων, των μεγάλων δηλαδή ταξιακών Μιχαήλ και Γαβρίλ, οι οποίοι πράγματι συγκροτούν των εν ουρανής ευρισκόμενων στρατών του Θεού. Αυτούς λοιπόν θέλησαν οι πατέρες μας και πολύ σοφώς θέλησαν να είναι οι προστάτες και οι έφοροι του ευακοβαμένου και ενδόξου αυτού του τόπου. Για τούτο και πάντοτε, μέσα από τα βάθη των χριστιανικών αιώνων, έρχεται αυτή η δοξολογική και ευχαριστιακή προσφορά εις τους Αγίους Αρχαγγέλους, οι οποίοι πράγματι σκευάζουν, ευλογούν, καθαριάζουν τον τόπο και τους ανθρώπους που ζουν εις αυτόν τον τόπο. Εις αυτήν την χαρά της τοπικής μας Εκκλησίας, όπως είπα και χθες, έχουμε την τιμή και την ευλογία να έχουμε εκλεκτούς ιεράρχες συμβανικελιστάς, οι οποίοι ήλθαν άμα από αγούγματι της προσκλήσεως ημών, για να εκφράσουν δια αυτού του τρόπου και την τιμή και την αγάπη τους και τον σεβασμό προς αυτόν τον τόπο των ευλογημένων, περί του οποίου ο μακαριστός εκείνος Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος έλεγε ότι η Μακεδονία πράγματι θα σώσει την Ελλάδα και σώσει την Ελλάδα. Και όταν ερχόμεθα όσοι έρχονται εκ των άλλων περιοχών της πατρίδας μας και στη Μακεδονία, θα πρέπει να είναι προσεκτικοί πού πατούν και πώς περπατούν, διότι ο τόπος αυτός, κυρίως ο τόπος αυτός, είναι γεμάτος από λείψαν Αγίων, αλλά και από οποστά Αγίων ηρώων, οι οποίοι το πάλε αλλά και τα νύν, υπερασπίστηκαν την ακεραιότητα και την αξιοπρέπεια της πατρίδας μας. Η σεβασμιότητα και η πολυσέβαστη αδελφοί ήρθαν ο καθένας από την επαρχία τους, ομίζοντας την ευλογία των εκείς ευρισκομένων ευλογιών και σκηνομάτων της Αγίας μας Εκκλησίας. Σήμερα της Ιεράς Μητροπολίας προέστη ο σεβασμιότατος Νικοπολίτης Ναζαρέτ, ο Κύριος Κυριακός, ο οποίος μας ήρθε από τους Αγίους τόπους, εκείνους τους τόπους οι οποίοι καθηγιάστησαν όχι από τα κλέη των ανθρώπων, αλλά από την παρουσία του ίδιου του Χριστού μας, του αρχηγού της σωτηρίας μας. Εκείνος περιπάτησε σε εκείνα τα μέρη, εις την Αγία Μυθλέου και γεννήθη στον Ιορδάνη, στο όρος του Λαμπροδόσεως, εις τα Ιεροσόλυμα, εις όλη την περίπολον αυτή, και κυρίως εις τους Αγίους εκείνους και πανίερους τόπους των Ιεροσολύμων, της Σταυρώσεως και της Αναστάσεως, κοίτατε της Αναλήψεως. Ο σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναζαρέτ εξέχουν μέρος της αγιογραφητικής αδελφότητος, η οποία 2.000 χρόνια βρίσκεται εκεί. Οι σημερινοί πατέρες είναι διάδοχοι εκείνων των πρώτων πατέρων, οι οποίοι εδέχθησαν από τον Χριστό το κάλεσμα να είναι το έθνος εκείνων το εκλεκτό που θα κρατήσει ψηλά το όνομα του Χριστού μέσα στην ανθρώπινη ιστορία. Είναι οι πατέρες οι οποίοι υπηρετούν το δίπολο Ορθοδοξία και Ελλάδα. Γι' αυτό και με βαθύτατη συγκίνηση κάθε φορά που προσερχόμεθα ως προσκυνητές εις τους Αγίους τόπους βλέπουμε εις τα Ιερά Μοναστήρια στην αγιογραφητική αδελφότητα, μαζί με τον εμάθυνο σταυρό που κοσμεί τη σημαία του Αλεφάτου Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, να κυματίζει και η γαλανόλευκή μας, ενδεικτικό και αυτόν ότι οι πατέρες μας υπηρετούν εναντικών σκοπών, την Αγία Ορθόδοξον
πίστη μας, αλλά και την πατρίδα μας, η οποία, την Ελλάδα μας, η οποία εκλήθη από τον ίδιο τον Δεσπότη Χριστόν να δοξάσει το Πανάγιο όνομα του. Ιδιαίτερα δε ο Σεβασμιότατος κύριος Κυριακός για 60 χρόνια και περιπλέον διαγωνεί εκεί την αγιοκαθητική αδελφότητα και μάλιστα εις τον τόπο του Θείου Ευαγγελισμού. Δια τούτο και η εδώ παρουσία του έχει και αυτή την σημειολογία και την αξία και την τεραστία θεολογία. Όλων αυτών των καιρών όπου υπούγονται κραυγές πολεμικές, κραυγές πόνου, απελπισίες σε αυτόν τον τόπο, όλων αυτών των χρόνων όπου πράγματι και εμείς με αγωνία μεγάλη στην καρδιά μας στρέφαμε τα πέρατα της ψυχής μας και εις τους εκεί επισκομμένους αγιοκαθήτες αδελφούς μας, αλλά και στους λαούς εκείνους, οι οποίοι πρέπει επιτέλους να βρουν έναν όντως βιβέντη, να βρουν δηλαδή έναν τρόπο ειρηνικής συνυπάρξεως που θα στηρίζεται στην δικαιοσύνη και στην αλήθεια, έτσι ώστε να πάψουν τα ιεροσόλυμα, τα οποία παραπέμπουν ως εκ της ονομασίας τους ή στην ειρήνη, να είναι τόπος αιματοχυσίας, βαθμού και θρήνου μεγάλου. Οι ψυχές μας και οι προσευχές μας ήταν και είναι και θα είναι πάντοτε εις την μητέρα όλων των χριστιανικών εκκλησιών ανά τον κόσμο, διότι τα ειδικά μας θυσιαστήρια είναι προέκταση του μεγάλου εκείνου θυσιαστηρίου, εις το οποίο ο Δεσπότης Χριστός ιερούργησε εις το υπερόβο των Ιεροσολύμων. Τα θυσιαστήρια ανά τον κόσμο των Αγίων Ορθοδόξων Εκκλησιών είναι νοητή προέκταση του Αγίου Γολγοθά και του Παναγίου Τάφου εις τους Αγίους τόπους αυτούς, εις τους οποίους ιερουργήθηκε το μυστήριο της σωτηρίας του κόσμου. Όταν μας επίσης είναι ο αδελφός του Μητροπολίτης Τρίτης, Πύλης και Γαλλικίου, ο κύριος Χρυσόστομος, ο οποίος άφησε για λίγο την έμπτωση και προηγημένη επαρχία του, η οποία είναι γεμάτη από ευλογίες του Θεού, από ιερά καθεδρήματα, για να είναι κοντά μας συμφανικαιριστής και τον ευχαριστούμε θερμός. Ο γείτονας αδελφός μας, ο Μητροπολίτης Κιλκυσίου, Πολιανής και Κιλκυσίου, ο κύριος Βαρθολομαίος, μετά το οποίο είχαμε την εξαιρετική ευλογία να συνυπηρετήσουμε στην Ιερά Σύνοδο και τώρα έχουμε μεγάλη ευλογία να υπηρετούμε τον ίδιο τόπο σε γειτονικές Μητροπόλεις και ήδη τα έργα της αγάπης του, του αγώνος και της αγωνίας του είναι φανερά, δια των οποίων και δοξάζεται το Πανάγιο όνομα του Θεού και αναπαύεται ο λαός του Θεού εις αυτή την ακριτική αλευλογημένη επαρχία. Επίσης, κοντά μας είναι ο αδελφός Μητροπολίτης Δαμασκηνός, μετά του οποίου ευλογηθήκαμε από τον Θεό να έχουμε παλαιούς αδελφικούς δεσμούς αδιατάραχτους. Εκείνος υπηρέτησε κοντά στον γέροντά του τον Μητροπολίτη τώρα του Κυριάκος, παλαιότερα θα έπρεπε να είναι στο Μητροπολίτη πρώην Πειραιώς κ. Καλίνικο και για 20 και πλέον χρόνια ευόρτος και αποτελεσματικός και θεοφιλός και καταποβηθρός στην Μητρόπολη Δημητριάδος, όπου άφησε ένα άγιο και δυνατό αποτύπωμα εκ της παρουσίας και της διακονίας του εκεί. Ο αδελφός μας κοινός έρχεται από την ευλογημένη περιοχή Αιτωλίας και Ακανανίας, η οποία ετοιμάζεται το προσεχές έτος να εορτάσει τα 200 χρόνια από την ηρωική εκείνη έξοδο του Μεσολογγίου, που απετέλεσε έναν σταθμό στην εθνική μας πανηγενεσία. Ένας σταθμό ο οποίος απέδειξε ότι αυτός ο τόπος διεσώθη μέσα από αλεπάνια θαύματα και χάρη εις τον ηρωισμό και την πίστη των πατέρων μας. Με αυτές τις δύο μεγάλες αρετές οι πατέρες μας μεγαλούργησαν και κόντρα στην ανθρώπινη λογική κατόρθωσαν το ακατόρθωτο. Κατόρθωσαν αυτό το οποίο φαίνεται ως τρέλα στην τετράπλωνη λογική των Ευρωπαίων και των ισχυρών εκείνης της εποχής. Η Ιερά Μητρόπολης Αιτωλίας και Ακανανίας, με επίκεντρο την Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου, ετοιμάζεται για αυτή τη σπουδαία επέτειο, η οποία βέβαια
κόσμο, στην οικουμένη, υπάρχει μια άλλη πατρίδα, μια άλλη Ελλάδα, εξίσου ισχυρή, εξίσου δυνατή, εξίσου προσιλωμένη στα ιερά και τα θέσμια της φυλής μας και του γένους μας. Τους ευχαριστούμε λοιπόν άπανας για την παρουσία τους, για το γεγονός ότι θέλησαν να ανταποκριθούν στην ταπεινή μας πρόσκληση και να έρθουν συνεορταστές και συμπαρηγυριστές μαζί με τους ευγενεστάτους άρχοντές μας, τους ενδόξους ηγείτορας του στρατού μας και τον φιλάγγελο και φιλάγγελο λαό του Θεού. Όπως είπαμε εξάλλου και χθες, η εορτή των Αρχαγγέλων είναι μαζί με όλα τα άλλα και εορτή ενότητος. Και αυτή την ενότητα θα πρέπει να την κρατήσουμε ως κόρνο φθαμού, διότι αυτός ο τόπος έχει πληρώσει ακριβά τους διχασμούς και τις διαιρέσεις οι οποίες εκδήλωσαν τον κορμό της μητέρας της Ελλάδος. Σήμερα όμως, τιμιότατοι αδελφοί, έχουμε και μια άλλη ευλογία του Θεού. Να τιμήσουμε έναν εκλεκτό γόνο της αραγικής γης, ο οποίος ετίμησε και την καταβολή